Ένα όμως που τώρα, τούτο τον Ιούλιο του 2016, αρχίζει να γράφει και την ευρωπαϊκή του ιστορία ο ΠΑΣ. Και όλοι πλέον στο πόδι για να υποδεχτούν την είσοδο των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο και το χειροκρότημα, οι επεφημίες από τον χώρο και των οργανωμένων του ΠΑΣ, αλλά σε όλες τις εξέδρες του γηπέδου να στέλνει ρεύμα στο γήπεδο για τους παίκτες του Γιάννη Πετράκη. Ακώστα στη γωνία, γεμίζουν τα ψηλά κορμιά του ΠΑΣ στην περιοχή. Μιχαήλ 1-0! Ο αρχηγός, ο παλιότερος παίκτης της ομάδας του ΠΑΣ, συμπληρώνει το δεκαετία, ήταν στον ΠΑΣ από τη Γάμα Εθνική, είναι παρόν στο πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι του ΠΑΣ και είναι αυτός που το φέρνει έτσι η ποδοσφαιρική μοίρα και η δικιά του, αλλά και της συμπληρωτικής ομάδας, που να πετυχαίνει το πρώτο ευρωπαϊκό γκολ του ΠΑΣ. Ο Νίλσεν έκανε το σουτ, σε ετοιμότητα ο Πασχαλάκης. Ενώ εδώ πάει να γίνει επικίνδυνη ο Γκρέλαντ, την ασυνονοησία του Μιχαήλ με τον Πασχαλάκη. Μπαίνει στη φάση ο Ιόχανσεν, η δική του κεφαλιά στέλνει την μπάλα out. Ο Ακώστα με τον Γιάκο. Καρανίκα σηκώνει κεφάλι, βλέπει στην περιοχή μόνο το Φερφελί, προτιμά το Γιάκο. Τώρα η σέντρα, πέρασε από όλους η μπάλα, 2-0! 2-0 με σκόρερ τον Φόρση Ναδάλες. Ονειρικό ημίωρο για τον ΠΑΣ. Κόρνερ που εκτελέστηκε στο πρώτο δοκάρι, πέρασε από όλους η μπάλα. Εκπληκτική επέμβαση του Πασχαλάκη στην προσπάθεια του Ακαμπουέζε του Νιγηριανού. Φερφελής για τον Γιάκο, πλύζει το δεξί. Ρόσμπαχ. Συνήθως από εκεί η μπάλα πηγαίνει στο πρώτο δοκάρι. Τώρα στην καρδιά της άμυνας έφυγε από τα μαρκαρίσματα και έκανε την κεφαλιά ο προωθημένος Χάγκεν. Ακαμπουέζε. Ανεβαίνει πολύ γρήγορα ο Ρουτ. Το συνηθίζει για να βγάλει τον έξτρα παίκτη που ψάχνει ο Γκρέλαντ στην επίθεση. Σουτ ξαφνικό με το αριστερό από τον Νίλσεν. Η μπάλα περνάει out. Ναδάλες, Γιάκος. Λίλα. Φόρση Ναδάλες με πολύ χώρο από τα αριστερά. Ο Γιάκος σε πρώτο χρόνο χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία. Η μπάλα περνάει out. Φόρση Ναδάλες με το δεξί έκανε το σούτ. Η μπάλα περνάει πάνω από την εστία του Ρόσμπαχ. Δείτε πως σημαδεύουν στο δεύτερο δοκάρι τον Χάγκεν, ενώ εδώ σε πραγματικό χρόνο, όση ώρα βλέπαμε την προηγούμενη φάση, βρέθηκε σε θέση βολής. Ο Φερφελής με το αριστερό χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία. Μετά την ευκαιρία του Γιάκου στο 59, στο 67, ο έτερος της επιθετικής γραμμής του ΠΑΣ χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία. Δείτε πως φτάνει σε αυτόν η μπάλα από το βολέ του Πασχαλάκη, που διαβάζει την ανισορροπία στην αντίπαλη άμυνα. Από τη στημένη μπάλα είχε ανεβάσει παίκτες η Οτ Γκρέλα μπροστά. Στην αργή επιστροφή τους πόνταρε ο Πασχαλάκης, σημάδεψε μπροστά, βρήκε το Φερφελί, αυτός όμως ξόδεψε μια μοναδική στιγμή, όπως το είχε κάνει και ο Γιάκος στο 59. Αλλά αν θέλετε, κοιτάζοντας το αισιόδοξο του πράγματος, ο ΠΑΣ ποντάρει στην τακτική του και έχει εδώ την ευκαιρία να πάει και σε τρίτο γκολ με το Φερφελί. Ο Ρόσμπαχ σε πρώτο χρόνο έχει απάντηση. Στη συνέχεια η μπάλα θα πάει στα δίκτυα, το γκολ όμως δεν θα μετρήσει. Ή μετράει, γιατί δεν βλέπω κίνηση από τον βοηθό να φεύγει προς την σέντρα. Οι παίκτες του ΠΑΣ πανηγυρίζουνε. Αλλά έχει μείνει εκεί, βλέπετε τον Σουηδό διαιτητή, τον Νίμπερ, να πηγαίνει με αργές κινήσεις προς την κατοχύρωση του γκολ. Δόνης, ο οποίος με το που πήγε στην κατοχή να κρατήσει την μπάλα χωρίς να τα καταφέρει μέχρι το τέλος.
Ο Νόρτ Κβέλεϊ, κάθε την παλιά του Χάουγκεν, πάλι ο Πασχαλάκης. Όλοι οι όρθιοι στους Ζωσιμάδες περιμένουν να κυλήσουν και αυτά τα δευτερόλεπτα, να σφυρίξει για τελευταία φορά ο Νίμπερκος Σουηδός και να επισφραγίσει, να επικυρώσει έτσι, να κλείσει το φύλλο αγώνος του πρώτου ευρωπαϊκού παιχνιδιού του Μπάς με ένα τριαμβευτικό 3-0. Τέλος στους Ζωσιμάδες.